Μήπως έχεις κανένα ψηλό φιλαράκι? Μα καλά, δεν μπορούσες να νιώθεις λίγο πιο κατάλληλα για την περίσταση? Και πού θα ήταν η πλάκα σε αυτό? Άλλωστε έχω ήδη βγάλει 20 ευρώ τώρα. Να τα κάνεις τι τα λεφτά? Για πες μου, αφού δεν μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Αφού το ξέρεις, μου αρέσει να παίζω μαζί τους. Νομίζουν ότι είναι υπεράνω όλων, αλλά στην πραγματικότητα είναι κοπάδι. Ένα κοπάδι έτοιμο για σφαγή. Έχω ελπίδα για αυτούς. Για αυτούς τους ανθρώπους, αυτούς που σε χλευάζουν, πώς το καλό μπορείς να έχεις ελπίδα για αυτούς? Για τον ίδιο λόγο που εσύ τους καταδικάζεις. Με εκπλήσεις, το ξέρεις. Βλέπω μαθήματα παντού. Να, αν γυρίσω το κεφάλι μου θα σου δείξω ένα. Το έτσι αυτή τη στιγμή είναι το λιγότερο κακό στον κόσμο. Νομίζεις? Ξέρεις, δεν είμαι τόσο κακός. Οι άνθρωποι θέλουν να μου δίνουν αυτή την εικόνα. Ξέρω γιατί είσαι ικανός. Σε παρακαλώ. Έχω δει τα βασανιστήρια. Έχω δει τα βλέμματα στο πρόσωπο αυτό που έχεις καταδικάσει. Το άξιζαν. Στον κόσμο μου είναι είτε βιαστές είτε δολοφόνοι. Τις παλιές καλές μέρες, εμείς οι δύο δεν διαφέραμε τόσο πολύ, θυμάσαι? Ήμουν το δεξί σου χέρι. Τώρα όλα είναι αριστερό, δεξί, καλό, κακό, μαύρο, άσπρο. Όλα αντίθετα. Ποιος θα έκανε έτσι? Εσύ! Ποιος άλλος? Όχι. Εδώ είναι που κάνεις λάθος. Δεν το έκανα εγώ έτσι. Εγώ απλά έφτιαξα ένα εναλλακτικό μέρος για να πηγαίνουν οι άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι με έκαναν αυτό που είμαι σήμερα. Έτσι, έτσι. Συνέχισε να το λες εσύ αυτό στον εαυτό σου. Αφού ξέρεις ότι θα το αρνηθώ, τι μου το προσφέρεις? Νομίζω ότι σήμερα θα έκανε τη διαφορά. Ωραία μέρα σήμερα. Πανέμορφη. Τι κρίμα που πρέπει να τελειώσει. Ξέρεις, δεν είναι να τελειώσει έτσι. Τι γλυκό παιδάκι. Ξέρεις, οι άνθρωποι μου ονομάζουν διάβολο. Είμαι σίγουρος ότι αυτό που θα πω το ξέρεις ήδη, αλλά θα το πω έτσι κι αλλιώς. Η λέξη διάβολος προέρχεται από τη λέξη Deo. Είναι λατινική και σημαίνει Θεός. Όταν μιλάς σε αυτόν τον κόσμο για τον διάβολο, ουσιαστικά μιλάς για τον Θεό. Οι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο πιστεύουν ότι εσύ δημιούργησες τη ζωή και κατ' επέκταση εμένα. Τι καλό θα τους έκαναν αν μάθαιναν την αλήθεια? Αν μάθαιναν ότι όχι μόνο εσύ δεν δημιούργησες τον κόσμο, αλλά ότι το έκανα εγώ. Ότι εγώ δημιούργησα τη ζωή. Εγώ δημιούργησα εσένα. Θα υπάρξει χάος εδώ. Θα είναι επίσημο το τέλος του κόσμου. Νομίζω ότι δεν καταλαβαίνεις. Το φως πάντα υπερισχύει στο σκοτάδι. Το καλό πάντα νικάει το κακό. Δεν μετράει το ποιος είναι πιο δυνατός. Αλλά ποιον στην τελική εκείνοι θα επιλέξουν. Μικρέ. Μήπως θα θέλεις να μείνω?